Τα αυτοκτονάμε 100%. Φυσικά. Για να νικήσει ο Μίμης και καλά. Παιδιά, δεν χρειάζεται να το κάνουμε θέμα, αφού ξέρω ότι σας πατάω άνετα. Here we go. Κάνω λίγο κάτι. Διαγράφω κάτι πραγματάκια. Ωραία, είμαστε παρέτοιμοι. Όχι, κοίτα τι loot μου έδωσε ρε μπρο. Και έχασα όλο αυτό Δεν το μπήκα loot. ακόμα γαμώτο. Πήγα Ούτε τώρα. εγώ τώρα μπήκα και κάνω spectate. Περίμενε λίγο να μπω και μετά ψόφα, περίμενε. Ψόφα. Γιατί δεν Yes, κάνετε έτσι good, αυτό. good boy, έτσι θα αυτοκτονάτε. Μίτσο, μη μιλάς. Γιατί ποιος ενίκησε χθες 17-8. Έτσι. Όσοι. Ε, Με ποιον κάνεις συμφιλίωση, θα κάνω Γιώργο, όλα κρίνονται με από το σένα. gym. Βασικά με το Μίμη, με το Μίμη, με το Μίμη, με το Μίμη, με το Θα Μίμη. το θυμάμαι αυτό. Να το θυμάσαι, γατάκι. Σου πω να μην το θυμάσαι. Άμα σε πετύχω ράπτη, sorry bro. Όχι. Εντάξει. Α, ωραία, κι άλλο. Έχω κι άλλο, πάμε. Τι αιματίες. Όχι, ρε. Πόσα Έχω ένα έχετε. τζακ-τζακ Wait μια τρόλ. 2105. Αν με πετύχει κάποιος. Αφού δεν... Γιάννης. Απλά ψόφ. Ω, μπρο. Ο Μίτσος. Ο Μίτσος. Είσαι ένας πολύ Θα πάρω άτυχος revenge. player. Τουλάχιστον να προσπαθήσω. Ναι, μπρο. Νάτε. Έτσι είναι αυτοκτονάτε. Ξανάτε. Μπρο, μη έχεις πεθάνει, δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Silence. Από ποιον πέθανε. Άντε, γεια. Αν θέλετε τα παιδιά, κάντε ένα like, ένα subscribe. Και Και αφήστε αφήστε ένα το. σχόλιο στα comments, άμα το θέλετε. Μη, κοίτα δίπλα σου, μη, κοίτα Ο δίπλα σου. Μπρο είπε Μη, άμα κοίτα θα δίπλα σου. θέλατε. Ζωή σας φύλαξ. Ο Μπρο είπε άμα θα θέλατε. Δεν τους απείλησες καν, Μπρο. Δεν θα τους Α, εντάξει, νόμιζα ότι κάνεις Είμαι πιο κοντά, Μίτσο. Σε φιλίωση. Είμαι πιο Όχι, Ναι, όχι. Συμφέρει πιο πολύ με τον Γιώργο. Συμφέρει πιο πολύ. δεν το έφτασα. Συμφέρει πιο πολύ με τον Γιώργο. Ξέρεις γιατί. Δεν φαίνονται. Ξέρεις γιατί με συμφέρει περισσότερο με τον Γιώργο. Γιατί. Γιατί είναι good boy. Πλάκα. Come on, girl, you like me a little. Σκο. Come on, girl, you like me a little bit. Όχι. Not even a little bit. Girl, me a little bit. Not even a little bit. Not even a little bit. Ρε παιδιά, δεν το κάνω. Μίτσο. Είναι εκδίκηση από μένα. Πέθανε ο Μίτσος. Εγώ το σκότωσα. Μπρο, δεν έχω πώς να Come φύγω. on, girl, you like me a little bit. Oh, I don't even like you, little. Ποιος νομίζεις ότι είσαι. Μόνο αυτό σου λέω. Μπαλ. Θα
κάνουμε και RP Πόσο μου. με τον Παναγιώτη. Γιατί εγώ δεν έχω αρπή No. και δεν θέλω να κατεβάσω. Έλα ρε προ, μου σπάσεις τα μπαλόνια ομάδα. Καμώ τα μπαλόνια μου, καμώ. Τα μπαλόνια. Μπρο, ακούς και λίγο περίεργο. Μου σπάς τα μπαλόνια. Όχι, όχι, δεν είναι αυτό που νομίζω. Συμφιλίωση. Συμφιλίωση. Κάνα μπανούτε. Φαντάζομαι. Μπρο, μη βάζεις όμως τραγωδία, γιατί μπορεί να φάμε κανένα copyright. Όντως. Να αναφέρω. Ποιος το έριξε αυτό? Sorry, δεν το ήθελα. Εγώ γίνεσαι προσθέσω. Φίλε. Καλά δεν είναι. Μπάινγκ. Πώς κάνεις donate στο YouTube? Μπορείς, έχει επιλογή. Αλήθεια. Πάρε αυτό, Μίτσο. Καλή τύχη. Κερδίζει λεφτά ο Μίτσος. Όχι ρε μπρο, Πού πήγε. Α. πού πήγε? Ο Αλήθεια προ είναι. είναι ή στο πλυντήριο, ή στη τηλεόραση, ή στη καμινάδα. Δεν είναι τηλεόραση. Όχι σε μένα, Τηλεόραση δεν είναι σίγουρα. Προ, εκεί είναι. Να το Μπρο, ακόμα δεν κατάλαβα που είναι. Πού είναι? Πες λίγο που είναι. Δεν λέμε. Δεν λέω, αυτοί είναι οι κανόνες. Να ξέρεις μόνο ότι είσαι cooked, μόνο αυτό σου λέω. Εγώ. Ναι. Για ποιο λόγο? Θα το κάνεις. Προ, γιατί το άφησες αυτό, θα μπορείς να το ρίξεις απλά. Όντως, σε πετύχει έντα. Προ, τι σε έπαιξε. Πού το δω? Σε έπαιξε τρελό. Δεν μπορώ να φύγω. Σάι. That's the wrong number. Σάι. Wrong number. Αριμπαούλο. Προ, imagine. Έπεσε κάτω. Μπρο, θα πετάξει. Θα πετάξει τέτοιο, αυτό φοβάμαι. Κεραυνός του Δία. Ω, προ. Ω, σιγά μη σε μίμησε. Σε έκοψα στη μέση στον αέρα, μπρο. Τα fuck. Να κάνω respawn. Μπρο, τον έκανα σούσι, ξέρω, πολύ γορίζει ήθελε και... Τον έτρωγε μετά ο Ράπτης, τον είχα βάλει σε ένα πιάτο και τον έφερε. Talking about my bro. Συμφιλίωση. Μη. Όχι, σε μένα. Μισό, περίμενε. Σε ποιον θα πας μου. Όχι. Σε μπλοκ. Δεν προλαβαίνω. Ωραίος. Με ποιον? Με σένα. Μάλλον τι λες. Πώς και δεν με έσκασε στον μπαλόν. Τι πας να κάνεις, Όχι. bro? Τι πάω. Άντε για... Τι θες τώρα? Μπρο, χορεύει. Ναι, προ, μου αρέσει να χορεύω. Δεν νομίζω ότι κανείς αναπία. Ζερό. Όχι. Σπούδερμαν. Αχα, εγώ τρώω σπιτικόπιτο και εσείς όχι. Τι τρως? Τι τρως, σπιτικό πιτόγυρα. Πάλι εχθές έφαγε, πάλι θα φάει. Είπα να κάνω round 2. Upgrade. Είπα να κάνει upgrade. Όποιος είναι κοντά μου, όχι. Όχι, Γιώργο, σε μένα, πες. σε μένα.
Λοιπόν, πιο πολύ καιρό ξέρω το μήνυμα, οπότε το μήνυμα νικάει, συγγνώμη. Μπρο, άντε ψόφα, θα δει. Στο παιχνίδι εννοώ, όχι. Άντε ψόφα. Όχι, εντάξει, πλάκα, όχι. Κανόνισε με. Nice. Τι κάνει ο Μπρο. Ήτανε βαρύ γι' αυτό, ήτανε βαρύ. Τώρα ρωτήσω από εννιάρι. Τη ζωή μας η Έλα. Θες ακόμα το Μίτσο, Όχι, συγγνώμη, έκανα λάθος. Βρούσκας. Anybody say to the popular, say to the popular. Να ξέρεις, πιστεύω ο Τζίμας θα σου σκοτώσει, ρε. Να φοβάσαι. Εγώ στο είπα. Έτσι να ψοφάτε, μπρο. Έπαγα κάρμα ρε μπρο, εντάξει, οκ. Δεν έχετε πάρει κανένα win. Έχω Όχι, πάρει. good boy. Μίτσο, δεν το Εγώ δεν περίμενα έχω αυτό από πάρει. σένα. Μίτσο, δεν το περίμενα αυτό από σένα. Γιώργο, Συμφιλίωση, ξέρω ότι είσαι στο τζάκι. Πού είσαι? Συμφιλίωση. Θες ακόμα να κάνεις συμφιλίωση. Ρε προ, έχεις δει πόσο μακριά είσαι φάση. Όχι, please. Α, εντάξει. Μπάινγκ. μπρο, το είχα μακριά όμως. Ω, Μίτσο, κοίτα. Ωρε μπρο, Κοίτα τι έχω. φοβάμαι. Μπρο, πού είναι ο άλλος όμως. Δεν ξέρω. Παραλίγο. Να το πάω πιο πέρα, κάτσε. Μπρο, παραλίγο να τη φάω από κάποιον. Αλλά δεν... Αναρωτιέμαι από ποιον. Αλλά μπρο, ήμουν τυχερός. Ήσουν. Μπρο, έτυχα κάτι που... Αν πιστεύετε ότι το πτώγυρο προσφέρει νόσημα, κάνετε ένα like και σας βγαίνει. Μπρο, δεν έχει στάμουν όμως. Oh shit. Ούτε εσύ έχεις στάμουν. Psych. That's the wrong number. Αν έχει την ασπίδα και το πετύχουμε γκολ, της έχει ακόμα. Δεν ξέρω, άρα δεν θέλω να το Bye bye. δοκιμάσω, άρα... Όχι ρε μπρο. Άντε. Ω, nice, φεύγω. Bye bye. Σε ποιον λέτε bye bye. Για σένα ήταν, αλλά μία, να κάνω μια πολύ καλή ερώτηση. Για πες, Πώς φεύγω πρώτα? η απάντηση είναι δεν ξέρω. Κάτσε, άλλο ένα beat θέλω. Εγώ δεν με κόβω πολύ καλά. Α, όχι, εντάξει. Αν μου δώσει κανένα build. Μπρο, ποιος πέθανε. Εγώ θα πεθάνω. Ο Γιώργος. Γιώργο, δεν μου το είπες αυτό. Μπρο, μας είναι τα καλά items στο game, επειδή ξέρεις πράγματα πάρα. Έλα ρε προ. Δεν πρόλαβα να πηδήξω. Μπρο, πέθανα χωρίς να κάνω τίποτα. Καλά